Νικόλα. Κακό. Κακό. Έλα εδώ, εδώ έλα. Εδώ έλα. Μην πας προς τα εκεί. Κακό, Νικόλα. Κακό. Νικόλα. Κάνε κακό, αγάπη μου. Κακό. Νικόλα. Κακό. Πες μπαμπά. Πες μπαμπά ρε. Μπαμπά. Πες μαμά. Πες μαμά, μαμά. Μαμά. Πες μαμά. Μαμά. Πες μπαμπά, μπαμπά. Πες κακό. Κάνε κακό. Κάνε κακό, Ανδρούλη μου. Κάνε. Κακό πες. Κακό. Κάνε. Τε. Κάνε έτσι. Άι τε. Τι. Πού είσαι. Νικόλα. Νικόλα. Γελάει ο βλάκας.